Για να δούμε τι ασκήσεις θα μας δώσουν αυτή τη φορά. Νάτος ο Λάκος μέσα στη φάβα. Ποιος σήμερα παίχτη, ο Πετρούνιας? Κάτι άρχισε να με ζορίζει και εξακολουθούσε να με ενοχλεί. Γεια χαρά, είμαι ο Νίκος και σε αυτό το βίντεο θα δούμε το δεύτερο γύρο από το διαγωνισμό CrossFit a.k.a. CrossFit Open 2026. Ναι, μόλις μου πάλι. Πάλι εσύ, πάλι το ίδιο. Αυτό το έκανες και στο προηγούμενο βίντεο. Και εσένα τι σε νοιάζει? Κάνε κάτι άλλο. Ό,τι θέλω θα κάνω. Οκ, απλά λέω. Εγώ φεύγω. Όπως και να έχει, δεύτερο μέρος του event, δεύτερη Παρασκευή, διαφορετικά workouts αυτή τη φορά προφανώς. Εάν δεν έχεις τσεκάρει το πρώτο μέρος του event, έχω ετοιμάσει αντίστοιχο βίντεο, πήγαινε τσεκαρέ το και εννοείται περιμένω την άποψή σου κάτω στα σχόλια. Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό. Το βράδυ της Πέμπτης λοιπόν, έκατσα ενθουσιασμένος να δω τη live ανακοίνωση των ασκήσεων. Ωραία, μα θα χάσω. Αν είναι δυνατόν. Ξεκινάει το Open. Για να δούμε τι ασκήσεις θα μας δώσουν αυτή τη φορά. 26.2. Για πάμε. The overhead walking lunge. Dumbbell overhead walking lunges. Τέλεια. Οκ. We are going to lunge down the floor. Εντάξει. Έχουμε κάνει. And he's going to do 20 dumbbell snatches. Α, snatches. Ωραία. Έχουμε βγάλει μια χαρά. 20 pull-ups. Pull-ups. Βγαίνει και αυτό. Ωραία. Chest to bar pull. Πολύ καλά μέχρι εδώ. 20 muscle-ups. Muscle-ups. Οκ. Ενδιαφέρον. Για πάμε. Αλλά... But wait, I said 20 muscle-ups. Ναι. I didn't say what kind of muscle-ups. Τι εννοείς? And 20 ring muscle-ups. Γιατί? Ring muscle up. Νάτος ο Λάκος μέσα στη φάβα. Ποιος σήμερα παίχτη, ο Πετρούνιας? Anyway, αυτό είναι όλο το workout. 4 time, δηλαδή πρέπει να το βγάλεις σε λιγότερο από 15 λεπτά έτσι ώστε να ανέβεις αρκετά υψηλά στη βαθμολογία. Το σκορ σου προφανώς είναι ο χρόνος, αλλά αν δεν τα καταφέρεις να τα βγάλεις μέσα σε αυτό το χρόνο, το σκορ σου είναι όσες επαναλήψεις έχεις προλάβει να βγάλεις μέσα σε αυτά τα 15 λεπτά. Ενθουσιασμένος με τις ασκήσεις, αλλά προβληματισμένος με τα ring muscle up, σκάει μήνυμα από τον Δημήτρη. Κοίτα να δεις, έχει δίκιο. Μια μικρή παρένθεση για να εξηγήσω τι περίπου σημαίνει το scale και τι σημαίνει το RX. Το scale είναι μια τροποποίηση ή προσαρμογή μιας άσκησης ή ενός ολόκληρου προγράμματος ανάλογα τη φυσική κατάσταση του καθενός. Στόχος είναι να βγουν οι ασκήσεις, αλλά επειδή δεν είμαστε όλοι στο ίδιο επίπεδο, το πρόγραμμα προσαρμόζεται ανάλογα. Το RX, πώς να το εξηγήσω, είναι ρε παιδί μου σαν μια συνταγή γιατρού. Δηλαδή, τόσα κιλά, αυτές οι ασκήσεις, that's it. Αυτή τη φορά ούτε tutorials είδα, ούτε στρατηγικές, ούτε τίποτα. Απλά ανυπομονούσα να πάω στο γυμναστήριο και να ξεκινήσω. Δεύτερη γύρα του διαγωνισμού, δεύτερη Παρασκευή, διαφορετικά workouts αυτή τη φορά. Είναι λίγο πιο τεχνικά σε σχέση με την προηγούμενη Παρασκευή. Την προηγούμενη ήταν λίγο πιο κάρντιο, λίγο πιο παραλαμβανόμενα, λίγο τρέχα, λίγο σου φεύγει ανάσα και πάει λέγοντας. Οπότε ετοιμάζομαι, κατεβαίνω, πάω να βρω το φίλο και συναθλητή Γιώργο και τα λέμε κάτω στην αρένα, στη μάχη, στον πόνο, στο μόχθο και όλα αυτά τα υπερβολικά πράγματα για να χαϊπάρω τη φάση και μόνο. Τα λέμε κάτω, φιλιά! Κατηφορίζουμε. Ο Γιώργος εδώ περιμένει ήδη. Συγγνώμη κύριε, εσείς τι είστε, φωτορεπότερ είστε ή αθλητής? Και τα δύο. Γιωργάρα, καλά ρε. Τι λέει? Καλά. Πώς πάει? Good. Πάμε να συναθληθούμε, να συνδιαγωνιστούμε. Εσύ δεν ήρθες την προηγούμενη Παρασκευή? Δεν ήρθα φίλε στην προηγούμενη γιατί ήμουνα pro game για ταξίδι, η Βενετία. Ό,τι καλύτερο. Αλλά αυτή την Παρασκευή, τη δεύτερη, θα είναι λίγο πιο hot. Λόγω της θερμοκρασίας. Ναι. Του καιρού.
Πώς είδες το live χθες? Είδα αποσπάσματα. Αποσπάσματα. Έχασε τα καλύτερα. Αλλά ήταν γενικά διάφορα αποσπασματάκια. Πολύ καλό, πολύ ωραίο. Θα πεις το RX ή στο scale? Δεν ξέρω τι είναι αυτά, ρε φίλε. Ναι, ωραία. Θα πεις, ρε παιδί μου, με τα κιλά που λέει κανονικά το Open, ή θα πεις με δικά σου έτσι? Τι προτιμάς? Θα προτιμούσα να πω με δικά μου, αλλά θα πω στα σκληροπυρηνικά. Μπράβο. Ωραίος. Για ξαναπες το. Με 15 κιλάκια θα πεθάνω. Φίλε, ό,τι πιστεύεις. Ό,τι πιστεύεις. Ιπποκράτου εφημερεύει. Δεν είναι, κοίταξα. Ή Ιπποκράτου θα είμαι. Ή γεννηματάς. Καλύτερα, γεννηματάς. Θα σε πάω εγώ. Μιτσό! It's very very good. Εδώ. Όπα. Η καλύτερη υποδοχή. Μιτσάρας πάλι εδώ. Τι λέει? Καλά. Έτοιμοι. Μιτσάκος, φρεσκοκουρεμένος. Πολλά, ναι. Κάνουμε εντύπωση που έχει ανεβούμε στο leaderboard. Ναι, θα ανεβούμε. Πάμε να ετοιμαστούμε. Άντε, ναι, εσύ μπαίνεις τι ώρα 5.30. 5.30. Τέλεια. Και ότι... Βάρας καλά. Ωραία, πάμε για ζέσταμο. Λοιπόν, χωρίς τελευταία άσκηση είναι τέλειο. Θα δούμε. Θα δούμε. Έχω δει ένα βίντεο τώρα. I am so excited for 26.2. Hey, come here real quick. I want to show you something. Επίσης, έκλαψε αυτό που είχε στείλει η Μαρτίνα στην ομαδική. Του ήταν το παιδάκι, χαιρετούσε. Με κλάμα, τι ωραία. Αυτό θέλω να πω. Πιάνει πολύ λαό ο περιορισμός και της κίνησης αυτής και τα muscle up. Και τι να κάνεις? Πάμε, ρε. Ενώ τα chin-over bar και τα chest του bar εύκολα είναι. Όχι. Ακριβώς. Όπα! Γεια! Γίνεται. Καλά. Και αφού κατέφτασαν κάποιοι υποψήφιοι διαγωνιζόμενοι, ο Δημήτρης μας εξήγησε πώς πρέπει να κάνουμε σωστά τις ασκήσεις για να μετρήσουν οι επαναλήψεις. Και έτσι ξεκινήσαμε το ζέσταμα για να μπούμε δυναμικά. Και αφού ήμασταν πανέτοιμοι για ζεστή, φύγαμε! Μπήκαμε δυναμικά, συστηματικά, με σταθερό βήμα για να βγει ο πρώτος γύρος με τα 24 μέτρα walking lunges. Δες εδώ, Χάρη, σαν μια μικρή πεταλουδίτσα. Και αφού τελείωσε η πρώτη γύρα, περνάμε στα snatches. Πρώτα 20, τέλος. Φύγαμε για 20 έλξεις chin to bar. Φυσικά ανάσες γιατί είμαι ήδη χάλια. Let's go! Μπορώ να πω πως αυτές οι έλξεις δεν με ζόρισαν και πολύ. Για να δούμε όμως τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον. Δες εδώ ικανοποίηση. Ούτε εγώ δεν το πίστευα. Και συνεχίζουμε με άλλα 24 μέτρα walking lunges. Η καλύτερη κερκίδα. Αρχίζει να ζορίζει η φάση. Το βαράκι ξαφνικά έγινε διπλάσιο σε βάρος. Αλλά δεν μασάμε ακόμα. Ανάσες οπωσδήποτε για να μπω στα επόμενα 20 snatches. Και ξεκίνησα. Αλλά κάτι άρχισε να με ζορίζει. Όπως και να έχει, τα έβγαλα και αυτά. Αρκετά ζορισμένος, ετοιμαζόμουν για τις πιο δύσκολες έλξεις σε σχέση με τις προηγούμενες. Chest to bar. Και πάμε! Nope. Πάμε για δεύτερη προσπάθεια. Μπράβο, τα κατάφερες. Και εξακολουθούσε να με ενοχλεί. Με έπιασε σφάχτης. Αν είναι δυνατόν. Τώρα βρήκε. Τώρα πάμε και ό,τι βγει. 10 σερί. Πάμε για τα τελευταία 5 και φύγαμε για τα επόμενα 24 μέτρα walking lunges. Με ό,τι ψυχή μου είχε απομείνει, έπρεπε να βγάλω όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορούσα.
Πήγαμε για τα τελευταία 24 μέτρα walking lunges. Έδωσα πραγματικά ό,τι δύναμη είχα. Ο πόνος συνέχιζε, αλλά έπρεπε να το δώσω όλα. Ήθελα να φτάσω όσο πιο μακριά μπορούσα. Άλλη μία επιστροφή είχε μείνει. Δύναμη μπορεί να μην είχα, αλλά η ενθάρρυνση από τα παιδιά και τους προπονητές με έκανε να βγάλω άλλες 13 επαναλήψεις. Οριακά στεκόμουν όρθιος μετά από ένα τέτοιο workout. Μου είχαν απομείνει άλλες 7 επαναλήψεις για να τελειώσω τα double snatches και άλλα 20 ring muscle ups. Ούτε στα όνειρά μου. Και δεν έφτασα καν εκεί. Ήταν ένα πολύ μεγάλο μάθημα το σημερινό. Πραγματικά τα έδωσα όλα. Δεν έχω να πω τίποτα. Μαλάκα. Ευχαριστώ ρε. Μαλάκα. Έχω λιποθυμήσει άσχημα. Πώς ένα το καλύτερο δεν ξέρω. Και εγώ θέλω ένα αυτόγραφο. Σοκολαρίτο. Θάνατος. Τι πράγμα είναι αυτό ρε. Ωραία μαλάκα. Έτσι. Ναι, όχι εκτός αυτό. Όχι εκτός όριων, είναι κομπλιμέντο είναι αυτό. Μαλάκα. Φέρε μάσκα οξυγόνου. Πάρε τηλέφωνο εφημερεύων. Εφημερεύων με τσιπουράδικο εννοούμε. Φίλε σου να του πάνω ρε φίλε. Κομμάτια. Το βάρος δεν υπήρχε. Τι άλλο εδώ Μιτσάρα. Μπράβο Νίκο, μπράβο! Τώρα σειρά σου. Έκανες μαζί, κάναμε. Ναι, ήμουν λίγο καλύτερος από σένα. Ωραίος. Παραπάνω. Τα lunches τις κόλλησαν πολύ, πάρα πολύ. Το βάρος και προσγείωση, δηλαδή τα τελευταία ήταν οριακά μέθοδος και σφάχτης. Εκεί έχασα πάρα πολύ χρόνο. Αλλά εντάξει, είναι μέσα στο παιχνίδι, αυτό δεν μπορείς να το υπολογίσεις. Εντάξει, θα καταφέραμε ρε φίλε εδώ. 105 επαναλήψεις από τις 135. 30 επαναλήψεις μου μείνανε ουσιαστικά. 10 snatch. Muscle up. Δεν νομίζω να βγάζα. Ούτε να φτάσουν τα χέρια μου μέχρι τον κρίκο. Με τίποτα. Του χρόνου πιο δυνατή εννοείται. Τώρα τα λέμε την επόμενη Παρασκευή. Στο επόμενο Open αρχίζουν και μου διάζουν τα χέρια μου. Πρέπει να βγάλω 7. Φιλιά τα λέμε. Και αφού τσαλακωθήκαμε και σκοτωθήκαμε, ήρθαμε επιδρομή στον Τάσο για να εορτάσουμε την επιτυχία μας. Δείτε εδώ. Νιώθω σαν τον Ευτύχη Μπλέτσα. Γιατί το CrossFit δεν είναι μόνο δύναμη, τεχνικές και αντοχή. Είναι αγάπη, κοινότητα και όμορφες στιγμές. Είναι αυτά που θα μείνουν στο τέλος της ημέρας.